Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εγώ χαίρομαι αυτή τη στιγμή που είμαστε μαζί και κάνουμε την απαρχή της λειτουργίας της βιβλιοθήκης. Συγχαίρω λοιπόν και απαινώ όλους όσους συνέβαλαν να μεταφερθεί η βιβλιοθήκη σε είναι σωστό να γίνει μια συνεργασία και να ενωθούν οι δύο βιβλιοθήκες και όποιος άλλος έχει βιβλία ή βιβλιοθήκη ή συλλογή βιβλίων να τα φέρει εδώ πέρα να μένουν και να διατηρούνται για πολλά χρόνια. Κάτω στα υπόγεια του Ματζουνίου ήταν αρκετά βιβλία τα οποία είχαν καταστραφεί, άλλα είχαν χαθεί τελευταία. Τι γίνεται κύριε Δήμαρχε με αυτό το περίεργο θέμα? Δεν είναι όλα τώρα αυτούς που ασχολούνται με αυτά τα ζητήματα. Τι γίνεται, είναι όλα χύμα. Έτσι. Έτσι. Και προσπαθούμε να βάλουμε μια σειρά και μια τάξη. Εγώ και στην προηγούμενη θητεία μου σειρά και τάξη προσπαθούσα να βάλω. Ανεκόπη η πορεία της σειράς και της τάξης τότε. Έγινε ένα διάλειμμα, τώρα ξανασυνεχίζουμε τα ίδια. Γενιάστηκε σήμερα εδώ ένα σημαντικό έργο. Η δημόσια βιβλιοθήκη της Τρεπόλεως, η οποία μεταφέρει και από το Ματζούλιο. Είναι σημαντικό το έργο αυτό, γιατί όπως είπα μέσα, τα χρόνια τα δικά μας, τα κλασικά δικά μας χρόνια, δεν είχαμε βιβλιοθήκη στην Ελλάδα. Σήμερα λοιπόν οι νέοι, όλοι έχουν μια πρόσβαση εδώ. Υπάρχει βιβλιοθήκη, μια σύγχρονη βιβλιοθήκη, υπάρχουν οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές που μπορεί κανένα να βρει ό,τι θέλει. Θα πρέπει λοιπόν, ιδιαίτερα η νεολαία μας, τα παιδιά που σπουδάζουν, και αφήνω έξω όλους τους άλλους επιστήμονες και τους άλλους ανθρώπους θέλουν να βρουν, να μάθουν κάτι, να περάσουν την ώρα τους. Η βιβλιοθήκη πώς θέλετε. Πρέπει τα παιδιά να έρθουν εδώ, να βρίσκουν ό,τι θέλουν για να βρουν στις σπουδές που κάνουν, να βοηθήσουν, αλλά θα μπορούν να κάνουν το δεύτερο σώμα και να βρίσκουν πάλι ό,τι θέλουν για να βρουν σε δεύτερο σώμα και να προσφέρουν και μόνοι. Βρέθηκε πράξη και στο πολιτισμό, στη βιβλιοθήκη. Από το Ματζούνιο, πυροδότημα που το κτίριο αυτό δεν μπορούσε πλέον λόγω της παλαιότητας και της στενότητας να ανταποκριθεί. Έτσι εδώ, σύγχρονο, ευρύχωρα, με ό,τι την τελευταία λέξη της πληροφορικής, της κοινωνίας της πληροφορίας, στις οπτικές ίνες, θα ανταπεξέλθει στην πραγματικότητα για τα παιδιά μας, είναι η υποχρέωση που έχουμε. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συνέβαλαν και ιδιαίτερα τον ΟΠΑΠ, το Υπουργείο Πολιτισμού, το Υπουργείο Πολιτισμού, το Υπουργείο Παιδείας. Κοιτάξτε, είναι γνωστό ότι ο ΟΠΑΠ κάνει μια προσπάθεια να επιστρέψει στην ελληνική κοινωνία σημαντικό κομμάτι των όσων της δίνει η ελληνική κοινωνία και αποτελεί βασικό χρηματοδότη του ελληνικού αθλητισμού, αλλά όχι μόνο πλέον. Χρηματοδοτεί έργα πολιτιστικά, παιδείας, περιβάλλοντος και υγείας. Όταν μας πρότεινε ο Υφυπουργός Παιδείας, ο κ. Λικουρέτζος, το συγκεκριμένο έργο και μας εξήγησε ποια ήταν τα προβλήματα της παλαιάς βιβλιοθήκης, τα στατικά, θεωρήσαμε αυτονόητο ότι θα έπρεπε να μην φερθούμε, ξέρετε, με κάποια συγκράτηση, αλλά να χρηματοδοτήσουμε όσο το μέγιστο δυνατό βαθμό αυτό το έργο, προκειμένου να ολοκληρωθεί γρήγορα, να μην κινδυνεύουν τα βιβλία, αλλά κυρίως να βρει η πόλη τον χώρο που της αξίζει, που είναι χώρος και πολιτισμού και παιδείας και κοινωνικής προσφοράς, αν θέλετε. Είμαστε εξαιρετικά χαρούμενοι που με τη δική μας οικονομική συμβολή, αλλά και με τη συστηματικότητα και την προσπάθεια των φορέων της πόλης και του Υπουργείου Παιδείας, φτάσαμε σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα σε αυτό το αποτέλεσμα που είδαμε σήμερα. Θεωρώ δηλαδή ότι το πιο σημαντικό είναι ότι μέσα σε ελάχιστους μήνες ολοκληρώθηκε αυτό το έργο και είναι τόσο όμορφο και λειτουργικό το αποτέλεσμα.